Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τη Miss Cosmo Greece 2026, Δήμητρα Βαράκη. Καλησπέρα! Καλησπέρα σας! Χαίρομαι ιδιαίτερα που σε έχω σήμερα στην παρέα μου, διότι θέλω να μιλήσουμε για τα Miss Cosmo, το τι θα διεξαχθεί σε λίγους μήνες, πώς νιώθεις που εκπροσωπείς την Ελλάδα σε ένα τέτοια εμβέλειας θεσμό. Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που θα εκπροσωπήσω την Ελλάδα και θα είναι η πρώτη μου φορά σε παγκόσμια καλλιστεία. Και έχω την τιμή να εκπροσωπώ την Ελλάδα για το 2026. Κάθε χρόνο υπάρχει μία κοπέλα και φέτος, όπως και τις προηγούμενες 2 χρονιές, θα γίνει ο διαγωνισμός στο Βιετνάμ. Είσαι έτοιμη να πας στο Βιετνάμ, γιατί ξέρω ότι έχεις 2 ταυτότητες. Είσαι μισή από την Κίνα και μισή από την Ελλάδα. Αυτό σε βοηθάει, θεωρείς, στον διαγωνισμό ή όπως και να έχεις το modeling? Πολύ σωστά. Νομίζω από τη στιγμή που στην Ασία τους αρέσει πάρα πολύ το mixed, νομίζω θα κάνει το κάτι διαφορετικό, γιατί σε πάρα πολλούς διαγωνισμούς πηγαίνουν και mixed κοπέλες και ξεχωρίζουν πάντα. Αυτό που πιστεύω ότι θα με δυσκολέψει είναι οι συνθήκες, γιατί όπως και να έχει θα βρισκόμαστε στο Βιετνάμ για 5 με 6 εβδομάδες πριν το τελικό και θα κάνουμε κάθε μέρα διάφορα event. Είναι μια μοναδική εμπειρία, γιατί θα γνωρίσεις πάρα πολύ κόσμο και θα είσαι στο μεγαλύτερο stage του κόσμου. Οπότε ανυπομονώ. Και εμείς ανυπομονούμε να σε δούμε. Κοίτα, επειδή εγώ έχω παρακολουθήσει τα MGI της Ταϊλάνδης, που τα κάνουν και annually, αυτό το θέμα με τις roommates και με ποιον θα συγκατοικήσεις, με ποιον θα είσαι τις περισσότερες στιγμές, νομίζω έχει να κάνει και με θέμα επιλογής των κριτών ή όποιος σουλάχει, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό ισχύει και στο συγκεκριμένο διαγωνισμό? Η αλήθεια είναι πως δεν γνωρίζω, αλλά ξέρω ότι υπάρχουν κορίτσια από 4 μέχρι και 8 άτομα που μπορεί να μένουν στο ίδιο δωμάτιο. Και εντάξει, πέρα από τους χαρακτήρες, δεν ξέρεις τι θα δυσκολέψει και με τα ωράρια, ποιος κοιμάται πότε κτλ. Οπότε θα πρέπει να συμβιβαστείς και απλώς να κάνεις το καλύτερο. Φαντάζομαι θα έχει και πάρα πολύ κούραση, το μόνο σίγουρο. Το μόνο σίγουρο είναι αυτό. Εσύ ως άνθρωπος μπορείς να είσαι χαμελέον, δηλαδή να μπορείς να προσαρμοστείς εύκολα σε καταστάσεις? Προσαρμόζομαι πάρα πολύ εύκολα σε καταστάσεις, γι' αυτό και τα πάω πολύ καλά με τους ανθρώπους, πιστεύω. Και φέρνω έτσι ένα ευχάριστο, τους κάνω να γελάω, ένα ωραίο κλίμα. Πώς εξισορροπείς ανάμεσα σε Κίνα και Ελλάδα? Και θέλω να μου πεις και λίγο τον background story σου για να μάθει και ο κόσμος. Εγώ, η μητέρα μου είναι Κινέζα και ο μπαμπάς μου είναι Έλληνας. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη και πηγαίνω από μικρή στην Κίνα. Θα μιλάω τα κινέζικα όπως τα ελληνικά, γιατί εδώ πέρα πήγα σχολείο. Και πέρσι για πρώτη φορά όμως πήγα 3 μήνες και δούλεψα στην Κίνα ως ηθοποιός και μοντέλο. Εκεί πέρα είδα λίγο τον κόσμο διαφορετικά και όταν γύρισα είπα να συνεχίσω το μάρκετ μου και στην Ελλάδα. Και κάτι που αναγνωρίστηκε πάρα πολύ γρήγορα από τον κόσμο, γιατί έχω διαφορετικά χαρακτηριστικά και ίσως τουλάχιστον στην πόλη μου, στη Θεσσαλονίκη, είναι κάτι πρωτόγνωρο. Οπότε είναι ένα καινούριο market, το οποίο δεν έχει πολύ ποικιλία, θεωρώ. Εγώ ξεκίνησα την καριέρα μου ως ηθοποιός και μοντέλο πέρσι το καλοκαίρι στην Κίνα, γιατί έχασα μέσα σε 1 χρόνο τελείως μόνη μου σχεδόν 20 κιλά. Από πάντα είχα αυτό το όνειρο να ασχοληθώ με την κάμερα και πήρα την απόφαση και τα έχασα με πάρα πολύ προσπάθεια μόνη μου και αυτή τη στιγμή βρίσκομαι εκεί που θέλω να είμαι, αν και δεν μπορώ να προβλέψω το μέλλον, αλλά θαυμάζω κάθε μέρα αυτό που έχω καταφέρει και είμαι πολύ χαρούμενη. Δηλαδή, είχες σκοπό από πάντα, ας πούμε, να ασχοληθείς με το modeling και πίεσες τον εαυτό σου να χάσει αυτά τα κιλά για να έχεις τα πρότυπα και τα μοτίβα των μοντέλων? Είναι αυτή η αλήθεια πως από μικρή τον ονειρευόμουν και είχα πάρει για ένα διάστημα αρκετά κιλάκια. Και σκέφτηκα πως εάν πραγματικά το θέλω αυτό, για οτιδήποτε θες να ακολουθείς στη ζωή σου, πρέπει να κάνεις και κάποιες θυσίες. Εμένα μία από τις πολλές θυσίες ήταν αυτό εδώ πέρα και πήρα την απόφαση και το έκανα. Και ήταν η καλύτερη επιλογή
που έκανα ποτέ, γιατί νιώθω και άνετα βλέποντας τον εαυτό μου. Είναι κάτι μια υγιές. πολύ ωραία επιλογή για εσένα, αλλά είναι ένας πολύ δύσκολος χώρος. Γιατί είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Κίνα, είτε οπουδήποτε αλλού, υπάρχει ο ανταγωνισμός και είναι τεράστιος. Σωστά, υπάρχει ανταγωνισμός, αλλά ένα πράγμα που έχω μάθει είναι πως ο πελάτης θα κρίνει. Εγώ θέλω μια ξανθιά κοπέλα με μπλε μάτια. Δεν μπορείς να στεναχωρηθείς εσύ γιατί δεν διάλεξε εμένα. Ναι, δεν είμαι ξανθιά, ας πούμε, με μπλε μάτια. Οπότε είναι αναλόγως το τι ψάχνει ο πελάτης να δείξει. Εσύ έχεις τα δικά σου χαρακτηριστικά, είσαι ξεχωριστός με το δικό σου τρόπο και απλώς πρέπει να υπάρχει κάτι που να ταιριάζει σε εσένα. Δεν σημαίνει ότι εσύ πρέπει να γίνεις αυτό που θέλει ο άλλος. Αυτό δεν γίνεται. Ακριβώς. Θέλω να συγκρίνεις τώρα τα auditions που πας στην Ελλάδα με εκείνα στην Κίνα. Θέλω να μου πεις λίγο με τις αμοιβές πώς πάει το πράγμα, τα budget, σε τι διαφέρει και τι προτιμάς εσύ. Η αλήθεια είναι πως στην Κίνα το budget είναι πολύ ψηλότερο. Εγώ έπαθα ένα σοκ. Έφτασα μέσα σε 8 ώρες στην Κίνα να βγάζω τον βασικό μισθό που παίρνει κάποιος εδώ πέρα. Εμένα, για ένα άτομο χωρίς πολλή εμπειρία, ήταν κάτι πρωτόγνωρο αυτό. Και είναι κάτι το οποίο δυστυχώς δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Το μάρκετ είναι πιο μικρό και στην Κίνα υπάρχουν αμέτρητες διαφημίσεις. Διαφημίσεις που πιστεύουμε ότι γυρίζονται στην Ευρώπη, στην Αμερική, στην Αυστραλία, γυρίζονται τελικά στην Κίνα. Σε μια διαφήμιση χτίσαν ένα ψεύτικο Παρίσι. Ήμασταν στο Παρίσι, αλλά ήμασταν κάπου στη Σανγκάη. Αυτό που θα ήθελα τώρα να σε ρωτήσω είναι πώς θα συνδυάσεις τις σπουδές σου με το modeling. Όνειρό μου και βασικός στόχος μου είναι η ηθοποιία και ο κινηματογράφος. Απλώς στην Ελλάδα δεν υπάρχουν τόσες μα τόσες ευκαιρίες για αυτό εδώ πέρα. Γι' αυτό και ξεκίνησα και στην Κίνα και είδα πως πηγαίνει πάρα πολύ καλά και τους αρέσει αυτό το οποίο μπορώ να προσφέρω. Εγώ φέτος τελειώνω το Λύκειο και εφόσον εκπροσωπήσω την Ελλάδα στο Miss Cosmo International, του χρόνου θα δώσω τις εξετάσεις μου για την κινηματογραφική σχολή στη Σανγκάη και στο Πεκίνο, όπου εκεί στοχεύω να περάσω και να κάνω σπουδές πάνω στο film acting και director. Θέλω να τα συνδυάσω και τα δύο, μου αρέσουν πάρα πολύ. Θεωρείς ότι μετά από το Miss Cosmo International θα σου ανοιχθούν πόρτες? Η αλήθεια είναι δεν γνωρίζω, αλλά αναλόγως και με την πρόοδό σου νομίζω θα υπάρχει κόσμος που θα έρθει να σε βρει με κάποιο στόχο και κυρίως στην Ασία. Εύχομαι πάρα πολύ ο κόσμος να ανακαλύψει το ταλέντο μου, γιατί εγώ το αναγνωρίζω πλέον στον εαυτό μου και από πολύ μικρή βασικά το παρακολουθούσα. Μου άρεσε που έκανα τον κόσμο πάντα να γελάει και τραβούσα την προσοχή ατόμων όλων των ηλικιών με τις ιστορίες μου. Γι' αυτό και αποφάσισα να ασχοληθώ και με αυτόν τον κλάδο, ώστε να αποτυπώσω και τις σκέψεις μου και τον τρόπο με τον οποίο βλέπω τον κόσμο. Είτε πάνω στο χαρτί, είτε και στην κάμερα, μαζί με τα λόγια μου, τις σκέψεις μου, τις κινήσεις μου. Αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο. Ο κόσμος όμως πώς βλέπει εσένα, είτε είσαι στην Ελλάδα είτε στην Κίνα? Ο κόσμος πιστεύω πως έχει μια πάρα πολύ fixed εικόνα. Είναι κολλημένο σε κάτι που θα του αρέσει και δεν δέχεται να δει το διαφορετικό. Αλλά υπάρχει και ο κόσμος που θέλει να το δει. Οπότε δεν ξέρω. Για μένα προσωπικά δεν έχω δεχτεί κάποια σχόλια, αλλά θα δείξει πώς θα πάει στην πορεία. Θεωρείς ότι τα πράγματα στην Ελλάδα είναι χειρότερα όσον αφορά το modeling, όπως ας πούμε, για παράδειγμα, μπορεί να είναι στην Κίνα, στην Μπαγκόγκ, στην Σιγκαπούρη κλπ? Πέρα από τα budget, η αλήθεια είναι πως και τα ωράρια είναι πάρα πολύ διαφορετικά. Εγώ στην Κίνα, για τη δημιουργία μίας σειράς μικρού μήκους με 42 επεισόδια, είχαμε 5 μέρες και καθημερινά δούλευα 17 μέχρι και 20 ώρες. Είχα ελάχιστες ώρες ύπνου και μαθαίναμε και τα σενάρια εκεί πέρα εκείνη τη στιγμή. Είναι και αναλόγως το team. Εμάς έτυχε εκείνη τη στιγμή να είναι πάρα πολύ ανοργάνωτο, αλλά το αποτέλεσμα βγήκε αρκετά ωραίο και μέχρι σήμερα το βλέπω και λέω πως αυτή ήταν η πρώτη μου δουλειά ως ηθοποιός.
Από την άλλη στην Ελλάδα, οι άνθρωποι είναι πολύ πιο χαλαροί. Αυτό το ξέρουμε και το διαπίστωσα εφόσον μπήκα και στο χώρο αυτό στην Ελλάδα. Θα ξυπνήσουμε το πρωί με τον καφέ μας και είναι αυτό το ελληνικό mood. Ναι, ουσιαστικά εσύ επειδή είσαι ένα κορίτσι που διψάς να δουλέψεις στο industry, νομίζω θα ήταν πιο θεμιτό εάν πήγαινες στην Κίνα και έμενες εκεί τουλάχιστον για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Οι γονείς σου τι λένε? Το όνειρο της μητέρας μου ήταν να γίνει επίσης ηθοποιός και μου το πέρασε με έναν πάρα πολύ όμορφο τρόπο και την ευχαριστώ κάθε στιγμή που αυτό το οποίο ήθελε να γίνει πέρασε σε εμένα και εγώ το αγάπησα όμως. Δεν το κάνω από καμία υποχρέωση ούτε από ανάγκη. Το αγάπησα όσο τίποτα άλλο, ανακάλυψα το ταλέντο μου και με βοήθησε επίσης να δω πως από πολύ νωρίς, μόλις τα 17 μου, αυτή η δουλειά που ονειρευόμουν από μικρό παιδάκι είναι η δουλειά που θέλω να ακολουθήσω για το υπόλοιπο της ζωής μου. Είναι η χαρά μου. Επειδή αντιλαμβάνομαι ότι σου αρέσει τόσο πολύ και νιώθεις ότι γεννήθηκες με αυτό το χάρισμα και ότι θέλεις να το ακολουθήσεις και να πορευτείς με αυτό, θεωρείς ότι θα μπορούσες να συμβαδίσεις με όποιο κόνσεπτ και αν σου ζητούσαν? Πιστεύω πως σχεδόν με οποιονδήποτε ρόλο, αλλά πάντα υπάρχει και το να ταυτίζομαι εγώ με τον ρόλο. Δεν μπορώ να μην μου αρέσει κάτι και να αναγκάσω τον εαυτό μου. Αυτό θα φανεί και ψεύτικο, δεν θα το ευχαριστηθώ εγώ και πόσο μάλλον μπορεί να υπάρξουν και παρεξηγήσεις και δεν θα είναι ένα ωραίο αποτέλεσμα. Οπότε είναι καλύτερο να διαλέγεις κάτι που σου ταιριάζει, πιστεύω. Ας πούμε, για παράδειγμα, πρόσφατα η Σαμπάη από τη όχι. Victoria's Secret είχε πει για μια φωτογράφηση που την ανάγκασαν να κάνει σε αντρικό περιοδικό και δεν το ήθελε. Απλά δεν της άρεσε το κόνσεπτ και ούτε ήξερε πολλές λεπτομέρειες. Εάν σου τύχαινε ένα παρόμοιο περιστατικό, πώς θα αντιδρούσες, παρόλο το γεγονός ότι μπορεί να ήταν υψηλή αμοιβή? Μου έχει τύχει, η αλήθεια είναι, κάποια δουλειά στην οποία η συνεννόηση δεν είχε γίνει πολύ σωστά, το είχαμε κλείσει. Αργότερα έμαθα για το κόνσεπτ ακριβώς και δυστυχώς δεν μπορούσαν να γίνουν αλλαγές τελευταία στιγμή. Προσπαθούσαμε να προσαρμοστούμε, αλλά προτιμώ να γίνεται μια σωστή συνεννόηση και από τις δύο πλευρές και αν δεν είσαι ο άνθρωπος τον οποίο ψάχνουνε, τότε θα πρέπει να απευθυνθούν ή να απευθυνθείς και εσύ σε κάποιον άλλον και ποτέ να μην αναγκάσεις τον εαυτό σου να κάνει κάτι το οποίο νιώθει άβολα. Συμφωνώ ακράδαντα με αυτό που λες και θέλω να σε ρωτήσω και κάτι τελευταίο πρωτού κλείσουμε. Θέλω να μου πεις ποιον τίτλο θα έβαζες στη ζωή σου με όλα αυτά που έχεις πορευτεί και με όλα αυτά που ονειρεύεσαι. Μου αρέσει πάρα πολύ η ζωή μου και η χαρά μου, γιατί κάθε μέρα που ζω το χαίρομαι πάρα πολύ και κάνω καθημερινά προσπάθειες για να γίνω το καλύτερο version του εαυτού μου. Από πολύ μικρή και η μητέρα μου με έστελνε, θυμάμαι, από εδώ και από εκεί να μαθαίνω τραγούδι, μουσική, διάφορους χορούς. Μπορεί κανένα στην τελική να μην το έφτασα μέχρι κάποιο πολύ υψηλό επίπεδο και γλώσσες, μιλάω 4 γλώσσες. Αλλά όλα αυτά λίγο χτίζουν ένα πάρα πολύ ωραίο puzzle. Και αυτό την ευχαριστώ καθημερινά και τις δύο μου γονείς για τη στήριξη, γιατί μου δίνουν τη χαρά και ανακαλύπτω το φως μου. Αλήθεια, είναι πολύ όμορφα αυτά τα λόγια που έχεις μοιραστεί μαζί μας και σε ευχαριστώ και για τον χρόνο σου επίσης. Θέλω να σου ευχηθώ κάθε επιτυχία στο Miss Cosmo International 2026 και γιατί όχι να πάρεις και την πρωτιά, σου αξίζει. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ το εύχομαι και θα με δείτε στη σκηνή του Βιετνάμ πολύ σύντομα. Εγώ πάντως θα είμαι number one εκεί να σε παρακολουθώ γιατί μου αρέσει anyway ότι έχει να κάνει με την Ασία αυτό το κομμάτι και βεβαίως επειδή έχει και άρωμα ελληνικό είναι η ζυπλούντορα. Σε ευχαριστώ και σου εύχομαι κάθε καλό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.